Ήταν μερικά δευτερόλεπτα που όμως σκόρπισαν πανικό. 2 λεπτά πριν από τις 10 το βράδυ, η Μεσαρά σύστηκε από τα Ρίχτερ, με τους κατοίκους να τρέχουν έντρομοι να προστατευθούν. Φοβερά. Τραντάχτηκα. Μπορώ να σας πω ότι μέσα στο αυγενικό μου, έτσι ταράχτηκα πολύ. Το μόνο που κάναμε, βγήκαμε έξω. Τα παιδιά φύγανε, τσιπηθήκανε στο χωράφι, στα αυτοκίνητα, αυτά. Η ένταση του φαινομένου ήταν μεγάλη. Το ίδιο και ο θόρυβος, όπως μαρτυρούν, που πραγματικά σόκαρε όσους πιάστηκαν κατά τη βραδινή τους ξεκούραση ή και σε χώρους εκτός σπιτιού. Φοβηθήκαν πάρα πολύ όταν γίνεται ένα σεισμό και τέτοιο σεισμό, τέτοιο θόρυβο, τέτοιο βουητό. Δεν το ξαναθυμάμαι, γιατί έχω τύχει σε πολλούς σεισμούς. Παράξενο βουητό. Παράξενο βουητό. Παράξενο σεισμό. Ήταν πολύ, τρομοκρατηθήκαμε όλοι με το σεισμό αυτό. Βγήκαμε από τα σπίτια έξω, άλλοι πήγαν και μπήκαν στα αυτοκίνητα και δεν μπαίνανε μέσα. Η ένταση του φαινομένου ήταν τέτοια που η δόνηση έγινε αισθητή σχεδόν σε όλη την Κρήτη και όχι μόνο. Μικρός αλλά πολύ δυνατός. Ό,τι αντικείμενο είχα πάνω στην ντολάβα πέστανε όλα. Το βίντεο άλλωστε από σούπερ μάρκετ της Μεσαράς ή και κατοικίες το επιβεβαιώνει. Η σεισμική δόνηση σημειώθηκε στις 21:58 με ένταση 5,1 Ρίχτερ. Εστιακό βάθος 7,7 χιλιόμετρα και επίκεντρο 7 χιλιόμετρα νότια-νοτιοδυτικά των Μυρών. Φύγανε, περισσότερο φύγανε. Και πήγαν πού? Πιάσανε τους δρόμους, πιάσανε τα χωράφια, τα εξοχικά. Φοβήθηκε ο κόσμος, βγήκε όξο από τα σπίτια του, νυχτέρευσε στα ολές, στα μάξα. Εμάς έτσι στο μαγαζί πέσανε κάτι μέλια, τσιβάζουν και σπάσανε. Κατά τη διάρκεια της νύχτας και με τους κατοίκους σε αναστάτωση σημειώθηκαν συνολικά περισσότεροι από 52 μετασεισμοί, εκ των οποίων 11 ήταν πάνω από 3 και μέχρι 4,3 Ρίχτερ. Εδώ 2 μέρες και δεν ξέρω και αν συνεχίσει και σήμερα. Μετά όλη τη νύχτα μέχρι στις 4 ήμουν ξύπια και συνέχεια και έκανα πάντα το σταυρό μου. Μετά πήγα ξάπλωσα, με πήρε ο ύπνος 3:15 πια. Και τις 3 η ώρα τη νύχτα ξαναγίνει ένας μεγάλος. Εγώ ξύπνησα, δεν σηκώθηκα από το κρεβάτι, η γυναίκα φοβήθηκε, πήγε προς τα έξω, αλλά ήταν τακτική όμοιοι σεισμοί, λίγο πιο μικρή, αλλά ήταν δυνατή κι αυτή. Ρογμές σε σπίτια στο Τυμπάκι, τα Πιτσίδια και το Σίβα και κάποια τυχεία συνθέτουν το πλαίσιο των συνεπειών των Ρίχτερ, με την κοινωνία ωστόσο αρκετές ώρες μετά τα 5,1 Ρίχτερ και έχοντας περάσει μια δύσκολη νύχτα να προσπαθούν ακόμη να ηρεμήσουν. Δύσκολη, πολύ δύσκολη, δεν κοιμηθήκαμε καθόλου. Γιατί φοβηθήκαμε μήπως έρθει μεγαλύτερο σεισμός και είμαστε επιφυλακτικοί. Γιατί φοβηθώ. Άμα πέσει έπεσε το σπίτι, άμα δεν πέσει τέλειωσε. Εγώ κοιμόμουν, δεν κατάλαβα τίποτα. Μιλώντας στο Ράδιο 984, ο σεισμολόγος Γεράσιμος Παπαδόπουλος αναφέρθηκε σε έναν ακόμη σεισμό στο ρήγμα της Πόμπιας το 1965 με ένταση 6,1 Ρίχτερ. Στην ευρύτερη περιοχή είχε προκαλέσει βλάβες τότε εκείνος ο σεισμός. Εάν τα αξιολογήσουμε λοιπόν όλα αυτά μαζί, τότε νομίζω ότι προκύπτει ανάγλυφα από μόνο του, από μόνη της η δικαιολόγηση του, γιατί πρέπει να υπάρχει και υπάρχει προβληματισμός.